φορά. Όχι την πρώτη φορά, τώρα πριν από λίγο. Μου έλεγε κάτσε να σε βγάλω μια φωτογραφία. Καθόμουν κι εγώ. Δεν την έχω ανεβάσει ακόμα. Και τραβούσε βίντεο, ρε παιδιά. Έλεος είσαι. Αν είναι δυνατόν. Και εγώ μιλούσα, μην κανονικά έλεγα. Ευτυχώς που δεν είπα και τίποτα Περίεργο. κακό. Περίεργο, ναι. Καλό μεσημέρι σε εσάς που θέλετε. Rihanna, Only Girl. Για χαρά λέτε στην όμορφη παρεούλα σας. Λοιπόν, θέλω το πιο τέλειο τραγουδάκι. Το αφήνω πάνω σας. Αφιερωμένο στην κολλητή μου, Mrs. House και στον Λευτέρη. Είστε super, by the way. Σε ευχαριστούμε πολύ για τα πολύ καλά σου λόγια. Τι θέλεις να τις αφιερώσουμε? Κάνεις και... Κάνω πανοραμική. Πάρ' το από εδώ. Για πες, τι να τις αφιερώσουμε? Να τις αφιερώσουμε στα Βέντο και άμα σε είχα κοντά μου. Που πολύ καλό. Αμέσως τώρα. Τέλειο. Έτσι λοιπόν έχουμε φτάσει και στο επόμενο μικρό μας διαφημιστικό διάλειμμα. Έτσι λοιπόν θα κλείσουμε αυτό το ημίωρο. Ενώ υπενθυμίζουμε και τους τρόπους επικοινωνίας. Ό,τι λοιπόν θέλετε να ακούσετε, να αφιερώσετε από το κινητό σας, γράφετε κόσμος, αφήνετε κενό, το μήνυμά σας και αποστολή στο 54340. Διαφορετικά μας καλείτε στο 22 210 90300 και μέσω ίντερνετ επικοινωνία μας www. Ήταν ύπουλο. www.cosmos100.gr. Ήταν ύπουλο, τώρα έχω πάρει εγώ το κινητό και το τραβάω. Πώς νιώθεις που έχεις μπροστά σου ένα μικρόφωνο και ένα κινητό να σε τραβάει? Δημόσιο πρόσωπο. Δημόσιο πρόσωπο, Κάνε ένα smile, χαιρέτα. Εγώ πριν πώς το έκανα. Έτσι, ωραίος. Λοιπόν, αυτά προς το παρόν, δεν θα σας κουράσουμε άλλο. Φύγαμε για στα Βέντο, μας είχα κοντά μου μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε εδώ με τα δικά σας μηνύματα και τα καλύτερα εννοείται.